Και θέλω να πάμε τώρα σε δύο κοινούς γνώριμους, γνωστούς φίλους της εκπομπής εκεί στο Αγκίστρι. Τους έχουμε φιλοξενήσει και στο παρελθόν. Θα τα πούμε σήμερα και θα κλείσουμε και την εκπομπή μαζί. Είναι ο Χρήστος ο λογοθέτης, μουσικός, και Γιάννης λογοθέτης βέβαια, μουσικός. Να σας καλησπερίσουμε από την Κρήτη, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Όμορφη αφορμή της συζήτησής μας. Καλησπέρα κύριε Νίκο, καλησπέρα. Γεια σας. Τους χαιρετισμούς στο Αγκίστρι, σωστά, εκεί βρίσκεστε. Σωστά, ναι. Επίσης και εσείς στην Κρήτη σας αγαπάμε όλα, αγαπάμε Κρήτη και εσάς και το κανάλι σας. Το γνωρίζουμε, μας παρακολουθείτε, έχουμε δημιουργήσει μια όμορφη επαφή. Έρχεται και το καλοκαίρι εκεί να μας διαφημίσετε το μπουζούκι, τη λαϊκή μας την παράδοση. Τα καλύτερα έχω μάθει για σας πάντως, να το ξέρετε. Ευχαριστούμε. Έχουμε και την εξέλιξη με τον Μπουζούκι και τον Ζεϊμπέκικο τώρα που έχουν μπει στην άειλη πολιτιστική κληρονομιά. Να είμαστε καλά. Δεν θα σβήσουν αυτά ποτέ. Δεν θα σβήσουν ποτέ. Λοιπόν, όχι. Πάμε να ξεκινήσουμε τώρα με μία μελωδία. Δεν χρειάζεται να πούμε πολλά και επανερχόμαστε για να κλείσουμε κιόλας. Πάμε. Να πούμε Ζεϊμπέκικο ή κάποιον. Ό,τι θέλετε εσείς, το αφήνω σε εσάς. Αυτό. Να το. Εξαιρετική, Χρήστο. Χρήστος και Γιάννης λογοθέτης βέβαια. Ο Χρήστος, που να μας ακούσε και τη μουσική. Χρήστο, ο Χρήστος και ο Γιάννης λοιπόν. Ερώτηση, απορία. Το καλοκαίρι στο Αγκίστρι, οι τουρίστες, οι ξένοι, τι αγαπούν περισσότερο, ποια μελωδία αγαπούν περισσότερο, ποιο τραγούδι? Ξεκινάμε τα σιτάκια, τα χασαποσέρβικα, τα τσιφτετέλια, τρελαίνονται με τα τσιφτετέλια, σπάμε πιάτα, ζεμπέκικα.
τα καλύτερα. Και τις μαθαίνουμε όλους τους χώρους. Από ποιες εθνικό, από ποιες χώρες, από ποιες αγορές. Από Αγγλία, από Γερμανία, από Σουηδία, έρχονται εδώ 50 χρόνια συνέχεια. Οι πιο ένθερμοι ποιοι είναι. Ναι, ναι, όλοι και αν τα περισσότερα πιάτα, εδώ έχει σημασία, τα περισσότερα πιάτα ποιος τα σπάει, ποια εθνικότητα. Τα σπάνε οι Εγγλέζοι και οι Αμερικάνοι. Αν δεν κάνω λάθος, ο Χρήστος και ο Γιάννης έχουν έτσι και μία βάρκα και κάνουν βόλτα τους τουρίστες εκεί στο Αγκίστρι με τα μουσικής. Οπότε συνδυάζουν και τις ομορφιές του νησιού και βεβαίως την παράδοση. Καλά με να έρθείτε εδώ μια φορά. Εάν έρθουμε, πού θα μας πάτε, πού θα μας ταξιδέψετε. Θα σας πάμε παντού, σε όλο το Σαρονικό να δείτε. Έτσι. Έχουμε όλα τα νησιά και την Αίγινα, τον Πόρο, την Ίδρα, τις Πέτσες, τα Αγκίστρια, την Επίδαυρο. Μπράβο, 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 εννοείται. Λοιπόν, το καλοκαίρι πρέπει να προγραμματίσουμε να πάμε να βρούμε τα παιδιά, να τα πούμε για από κοντά, όχι μόνο τηλεοπτικά. Λοιπόν, πώς έχουμε αποφασίσει να κλείσουμε την εκπομπή. Με εικόνα από το κέντρο του Ηρακλείου, πλάνο λοιπόν από Κρήτη και μελωδία από το Αγκίστρι. Διαλέξτε μία μελωδία λοιπόν, να ταξιδέψουμε όλη την Κρήτη, όλη την Ελλάδα, από το Αγκίστρι και με όχημα την κριτική αγάπη. Λοιπόν, πάμε, να είστε καλά. Λοιπόν, εμείς κλείνουμε. Σκυτάλη στην Κατερίνα Σαλαπάτα και στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων, με πλάνο Κωστής Βλαντάκη στο Ηράκλειο, μελωδία από το Αγκίστρι, υπογραφή Κρήτη σήμερα. Τα λέμε αύριο 6 το απόγευμα. Καλό βράδυ. Yeah.